Σε αυτό το βίντεο θα σας αποκαλύψω τις αδυναμίες που έχουν οι γυναίκες και που δεν θέλουν να γνωρίζετε, γιατί γίνονται ευάλωτες απέναντί σας και διατρέχουν τον κίνδυνο να τις κερδίσετε χωρίς κανέναν κόπο. Ας ξεκινήσουμε. Αδυναμία 1. Ένας συνεπής άντρας. Οι γυναίκες τρελαίνονται για έναν άντρα που είναι συνεπής στα λόγια του. Γι' αυτό η αδυναμία τους τείνει συχνά να είναι άντρες που μιλάνε λιγότερο, επειδή αν ως άντρας μιλάς λίγο ή υπόσχεσαι λίγα, είναι πιο εύκολο να τηρήσεις όσα λες. Οι γυναίκες αγαπούν τις πράξεις περισσότερο από τις υποσχέσεις, γι' αυτό τα λόγια σου πρέπει πάντα να συνοδεύονται από πράξεις που είναι εμφανείς σε εκείνη. Για παράδειγμα, αν γνωρίσεις μια γυναίκα και θέλεις να της δείξεις ότι είσαι ελκυστικός, κοινωνικά πολύτιμος και επιθυμητός από άλλες γυναίκες, σύστησέ τις στις φίλες σου, δείξε τις φωτογραφίες με αυτές, βγάλε φωτογραφίες με τις φίλες σου και ανέβασε τις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ώστε όταν δει τα κοινωνικά σου δίκτυα να υπάρχει συνέπεια ανάμεσα στη στάση σου ως άντρας περιτριγυρισμένος από γυναίκες και την πραγματικότητά σου. Αδυναμία 2. Ένας άντρας με αυτοπεποίθηση. Όταν ένας άντρας δείχνει αυτοπεποίθηση στον εαυτό του, οι γυναίκες λιώνουν για αυτόν. Ένας από τους πιο σημαντικούς λόγους που νιώθουν έλξη για αυτή τη στάση είναι επειδή είναι πολύ ανασφαλής. Και ένας άντρας με αυτήν την ποιότητα τους κάνει να νιώθουν σιγουριά για να πετύχουν τα πάντα. Λοιπόν, δώστε προσοχή σε αυτά που θα σας πω, για να φανείτε πιο ελκυστικός και σίγουρος μπροστά σε μια γυναίκα. Να μιλάτε με βεβαιότητα για αυτά που λέτε. Ακούστε περισσότερο από ό,τι μιλάτε. Αυτό θα την κάνει να νιώσει ότι την ακούτε, κάτι που αγαπούν, ενώ ταυτόχρονα θα δημιουργήσετε μυστήριο. Μάθετε να λέτε «όχι» σε αυτήν. Αυτό θα σας κάνει να φαίνεστε πιο σημαντικός από έναν άντρα που εκπληρώνει όλες τις επιθυμίες της. Αδυναμία 3. Ένας άντρας με φιλοδοξίες. Άλλο ένα χαρακτηριστικό που κάνει μια γυναίκα να νιώθει έλξη για έναν άντρα είναι οι φιλοδοξίες. Αλλά δεν εννοώ κάποιον που παίζει το λαχείο, αλλά κάποιον που δεν αρκείται σε μια απλή δουλειά, κάποιον που ξεκινάει τη δική του επιχείρηση. Οι γυναίκες βλέπουν σε αυτόν έναν ηγέτη, έναν άντρα με πολύ τεστοστερόνη που παίρνει υπολογισμένα ρίσκα για να πετύχει τα όνειρά του. Αδυναμία 4. Ένας κακός άντρας που παίζει μαζί τους. Οι γυναίκες αγαπούν τους κακούς άντρες τόσο πολύ που γίνονται αιμονικές μαζί τους, γιατί αυτοί οι άντρες τις κάνουν να νιώθουν έντονα συναισθήματα, κάτι που τους δίνει ευχαρίστηση. Γι' αυτό και πολλές γυναίκες τρελαίνονται με αυτούς τους άντρες. Αδυναμία 5. Η αδιαφορία. Οι γυναίκες είναι πολύ ανταγωνιστικές και τους αρέσει να τις προκαλούν. Όταν αγνοείτε μια γυναίκα, γίνεστε το κέντρο της προσοχής της. Αδυναμία 6. Ένας γυναικάς. Οι γυναίκες είναι αδύναμες μπροστά σε έναν γυναικά επειδή αισθάνονται ξεχωριστές όταν επιλέγονται ανάμεσα σε άλλες. Αδυναμία 7. Ένας άντρας που μυρίζει ωραία. Οι γυναίκες έχουν 50% περισσότερους νευρώνες στην οσφρητική τους λάμπα, κάτι που τους κάνει να αντιλαμβάνονται τις μυρωδιές πιο έντονα. Έτσι, ένας άντρας που μυρίζει καλά γίνεται πιο ελκυστικός για αυτές. Αδυναμία 8. Ένας αρενοπός άντρας. Οι γυναίκες έλκονται από άντρες που εκπέμπουν αρενοπότητα. Αδυναμία 9. Ένας παθιασμένος άντρας. Ο παθιασμένος άντρας ξεχωρίζει επειδή βάζει όλα τα συναισθήματά του σε αυτό που τον ενδιαφέρει περισσότερο. Αδυναμία 10. Ένας συναισθηματικά ευφυής άντρας. Οι γυναίκες έλκονται από έναν άντρα που ξέρει πώς να διαχειρίζεται τα συναισθήματά του και να τις κατανοεί συναισθηματικά. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, εγγραφείτε στο κανάλι και αφήστε σχόλια.